Ο Αλφα Παγκόσμιος Πόλεμος, ο Μεγάλος Πόλεμος, όπως τον αποκάλεσαν τότε, γιατί κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί ότι θα υπάρξει και δεύτερος. Ένας πόλεμος που άλλαξε για πάντα τα σύνορα, τις αυτοκρατορίες και τις ζωές εκατομμυρίων ανθρώπων. Όλα ξεκίνησαν στις 28 Ιουνίου του 1914 στο Σαράγεβο. Ο αρχιδούκας της Αυστρο-Ουγγαρίας, Φραγκίσκος Φερδινάνδος, δολοφονείται από έναν Σέρβο εθνικιστή, τον Γαβρίλο Πρίντσιπ. Ήταν η σπίθα που άναψε τη φωτιά. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, ένα περίπλοκο σύστημα συμμαχιών ενεργοποιείται και ολόκληρη η Ευρώπη βυθίζεται στη δίνη του πολέμου. Από τη μία πλευρά έχουμε τις κεντρικές δυνάμεις: Γερμανία, Αυστρο-Ουγγαρία, Οθωμανική Αυτοκρατορία και Βουλγαρία. Από την άλλη, τις συμμαχικές δυνάμεις: Γαλλία, Βρετανία, Ρωσία, Ιταλία και λίγο αργότερα οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ο πόλεμος μετατρέπεται σύντομα σε έναν εφιάλτη χαρακομμάτων. Οι στρατιώτες ζουν μέσα στη λάσπη, με κρύο, πείνα και τον θάνατο δίπλα τους καθημερινά. Οι μάχες του Σόμ, του Βερντέν και της Γαλλίας στοιχίζουν εκατομμύρια ζωές χωρίς ουσιαστικό αποτέλεσμα. Οι στρατοί πολεμούν για λίγα μέτρα γης, επί χρόνια. Και η Ελλάδα, που ήταν μέσα σε όλα αυτά? Η χώρα μας αρχικά παρέμεινε ουδέτερη. Όμως ο εθνικός διχασμός ανάμεσα στον βασιλιά Κωνσταντίνο, που ήθελε ουδετερότητα, και τον πρωθυπουργό Ελευθέριο Βενιζέλο, που ήθελε να ταχθούμε με την Αντάντ, διχάζει τη χώρα. Το 1916 δημιουργείται ακόμα και ξεχωριστή κυβέρνηση στη Θεσσαλονίκη από τον Βενιζέλο, με τη στήριξη των συμμάχων. Το 1917 η Ελλάδα ενώνεται επίσημα με τις συμμαχικές δυνάμεις και συμμετέχει στον πόλεμο στο πλευρό τους. Χιλιάδες Έλληνες στρατιώτες πολεμούν στο μακεδονικό μέτωπο σε μάχες που δεν είναι τόσο γνωστές, αλλά ήταν σκληρές και καθοριστικές. Πίσω στην Ευρώπη, ο πόλεμος συνεχίζεται μέχρι το 1918. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, που εισέρχονται στο πόλεμο το 1917, δίνουν νέα πνοή στους συμμάχους. Οι κεντρικές δυνάμεις αρχίζουν να καταραίουν. Η Οθωμανική και η Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία διαλύονται. Η Γερμανία ητάται και υπογράφει ανακοχή στις 11 Νοεμβρίου του 1918. Ο κόσμος έχει αλλάξει. Περισσότεροι από 17 εκατομμύρια νεκροί, πόλεις κατεστραμμένες, οικογένειες διαλυμένες και το πιο τραγικό, ο τρόπος που τελείωσε ο πόλεμος με τη συνθήκη των Βερσαλιών έσπηρε τον σπόρο για τον επόμενο. Η Ελλάδα βγαίνει νικήτρια, αλλά όχι χωρίς κόστος. Το 1919, ως μέρος των νικητών, αποκτά εδάφη και βλέπει το μεγάλη ιδέα να πλησιάζει, μόνο που αυτή η φλόγα θα φέρει αργότερα και την καταστροφή της Σμύρνης. Ο Αλφα Παγκόσμιος Πόλεμος ήταν απλώς η αρχή μιας ταραγμένης εποχής. Ο Αλφα Παγκόσμιος Πόλεμος δεν ήταν απλώς ένας πόλεμος. Ήταν ένα παγκόσμιο σοκ. Ένας καταπέλτης που γκρέμισε αυτοκρατορίες, γέννησε ιδεολογίες και άλλαξε για πάντα τον τρόπο που βλέπουμε τον πόλεμο. Από τη λάσπη των χαρακομμάτων μέχρι τις πολιτικές αίθουσες της Ευρώπης, ο κόσμος δεν θα ήταν ποτέ ξανά ο ίδιος. Ελπίζουμε να απολαύσατε αυτό το ταξίδι στην ιστορία και να μάθατε κάτι νέο. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να αφήσετε ένα σχόλιο με τη γνώμη σας.